Γιατί βλέπω εδώ στο βάθος να έρχεται ο κύριος Βασιλάκης κρατώντας ένα αεροπλάνο της Ολυμπιακής και ένα σφυρί στο χέρι. Για να δούμε τι έχει να γίνει. Να κάνουμε λίγο ησυχία να δούμε. Κύριος Βασιλάκης. Χατζηδάκη! Χατζηδάκη! Χατζηδάκης! Σπάστο! Σπάστο είπα! Χατζηδάκη, άσε κάτω την Ολυμπιακή, ρε! Χατζηδάκη, άσε κάτω την Ολυμπιακή! Σπάστο! Σπάστο! Το σφυρί. Το αεροπλάνο. Κατά το διάλειμμα ψηλά, όχι μη φεύγεις. Πάμε! Πάμε! Χατζηδάκη! Χατζηδάκη! Χατζηδάκη!